Κάθε πρωί στις 8 στον Ζου 90,8 ξυπνάμε τη Θεσσαλονίκη με τον Big Bad Wolf και το νούμερο 1 Breakfast Club. Yoga, skiing και football. Skiing. Τι είναι το skiing, δεν ξέρω. Ski, ναι, είναι το skiing. Αντιστοιχούν σε μία ώρα σεξ. Ορίστε. Μία ώρα μόνο σεξ. Μία ώρα Αν κάνεις μόνο. μία ώρα σεξ είναι σαν να κάνεις 28 λεπτά ποδόσφαιρο. 28, πάω να παίξω 5x5 μόνος. Πώς θα παίξει 5x5 μόνος, αφού είναι 5x5. Α, δεν γίνεται με αυτό, δεν γίνεται. Στο κηπεδάκι. Πάει στην παραλία Κατερίνης. Στην παραλία Κατερίνης. Α, ωραία είναι εκεί. Μόνοι σας. Μόνη, πάω να βρω τις φιλενάδες μου. Αχ, πόσες φιλενάδες, είναι πολλές? Είναι πολλές. Κάνω διακοπές. Πού? Την πλάκα στο Λιτόχωρο. Είσαι η κοπέλα φίλη της άλλης που πηγαίνει εκεί. Αφού πάει στην Κατερίνη. Εκεί. Αυτή είναι στο Λιτόχωρο. Η πλάκα Πώς είναι? μετά την Κατερίνη είναι. Ναι, αλλά είπε ότι πάει στην παραλία της Κατερίνης να βρει τις φιλενάδες. Γίνεται να πάει στην παραλία της Κατερίνης και οι φιλενάδες να είναι στο Λιτόχωρο. Πώς θα συναντηθούνε? Δεν μπορώ μαζί σου. Κάθε πρωί στις 8 στον Ζου 90,8 ξυπνάμε τη Θεσσαλονίκη με τον Big Bad Wolf και το νούμερο 1 Breakfast Club.